Παντελή εκεί πέρα, μετά τις κορίνες. Σταματάμε πολλά στο πατήσαμε. Τώρα θα πας στα κουβαδάκια σου να παίξεις πιο εκεί. Πολύ είναι. Καλή διασκέδαση. Βασιλάκη! Γεια σας παιδιά, καλή διασκέδαση. Άντε, γεια σας, γεια σας. Λυπάμαι λίγο παιδιά. Γεια σας. Γεια σας κύριε. Γεια σας παιδιά, γεια σας. Θα τα πούμε, θα τα πούμε. Γεια χαρά, γεια, καλή διασκέδαση, γεια. Ζωρίζω και λίγο, μα πηγαίνετε στην Αλαγά. Καλή μόνη. Νίκο! Ερμασμός κατά τις 3 είναι.